guys, CG εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με την ανακοίνωση το 1. Λοιπόν, να ξέρετε δεν θα κάνω τέτοια βίντεο με Q&A θα κάνω, δεν θα κάνω όμως τέτοιο πράγματα gaming. Θα προσπαθήσω να κάνω gaming. Άμα κάνω gaming θα δείτε πώς θα κάνω και ναι. Καταλάβατε, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Αυτό είναι το καινούργιο μου κανάλι. Κάντε like, subscribe, like, share, ναι, comment. Λοιπόν, θέλω να με ακολουθήσετε, θα κάνω τα πάντα. Ναι. Τι άλλο. Γι' αυτό το λόγο που μερικοί δεν κάνουν βίντεο τέτοια φάση, εγώ θα κάνω όλη την ώρα βίντεο σχολιασμού. Δηλαδή, θα έχω έτσι την κάμερα και θα ακούγεται μόνο ήχος. Και στο τέλος σας δείχνω λίγο τα πράγματα. Αυτά που καταλάβετε, έχω εδώ τον υπολογιστή μου. Ναι. Θα προσπαθήσω να κάνω τέτοιο βίντεο πιο πολύ prank. Όπως ναι. Θα προσπαθήσω να βάλω και εικόνες και έτσι φάση θα το βάλω, δηλαδή να το συνδώσω μέσα στο τέτοιο. Μέσω υπολογιστή και θα τα ανεβάζω στο Salon και Gamers. Ναι, όπως ξέρετε όλοι είμαι ο CG, δεν υπάρχει λόγο να μην με ξέρετε. Σίγουρα με ξέρετε. Δεν νομίζω να μην με ξέρετε, αλλά για να καταλάβετε ότι είμαι εγώ, κάντε like, subscribe. Ναι, αυτά. Είναι 2 λεπτά το βίντεο. Λοιπόν, αυτό που θα έχει το βίντεο μέσα θα είναι games. Games πιο πολύ θα παίζω Minecraft. Συνεχίζω Minecraft. Θα τα κάνω από εδώ έτσι, να βάλω ένα τέτοιο πράγμα για να φαίνεται. Σε φάση really και τέτοια. Αυτά. Subscribe, like και τι άλλο επιθυμείτε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Τι λέω. Δεν τελείωσα. Ναι. Ναι. Θα κάνω μερικά βίντεο σχέμα. Λοιπόν, ναι. Θα ανεβάζω βίντεο ανά μέρα, οπότε μπορώ. Θα προσπαθήσω να ανεβάσω στο Salon και Gamers. Μερικοί με ξέρετε. Και εγώ θέλω να σας μάθω. Ναι, αυτά για σήμερα και τα λέμε την επόμενη φορά. Θα κάνω και vlogs. Κάντε like, subscribe, comments, με share, μην ξεχάσετε παντού.